Θέλεις να μάθεις τους τρόπους για να ξεχωρίζεις ακόμα και σε καιρούς κρίσης? Γνωρίζεις ποια είναι τα 3 βασικά βήματα που πρέπει να ακολουθήσεις για να απογειώσεις την καριέρα σου? Γεια σου! Είμαι η Jill Duca, διεθνούς φήμης ομιλήτρια και βραβευμένη European Business Mentor. Και θέλω να σε καλέσω στο Exclusive Career Workshop «Απογειώστε την καριέρα σας σε περίοδους κρίσεων», το οποίο προσφέρει η Global Training. Γεια σου! Ονομάζομαι Στέλιος Ντότσιας και είμαι ο Διευθυντής Global Training. Στην Global Training αναγνωρίζουμε τη σπουδαιότητα της υποστήριξης των στελεχών σε περίοδους κρίσης. Έτσι, σου δίνουμε τη δυνατότητα μέσα από το Exclusive Career Workshop να μάθεις τις επαγγελματικές πιστοποιήσεις και να διαμορφώσεις την καριέρα σου στο σημερινό εργασιακό περιβάλλον. Οι 2 φορές TEDx ομιλήτρια Jill Duca θα σε υποστηρίξει ώστε να φύγεις γεμάτος με θετική ενέργεια, καθώς και με εργαλεία που θα σε βοηθήσουν να αναπτυχθείς επαγγελματικά και προσωπικά. Η Global Training είναι ένας από τους μεγαλύτερους επαγγελματικούς πολυεθνικούς εκπαιδευτικούς οργανισμούς, τον οποίο εμπιστεύονται εταιρείες κολοσσοί, όπως η Deloitte, η Ernst & Young, η Grant Thornton, η KPMG, η PricewaterhouseCoopers, αλλά και η Εθνική Τράπεζα, η Eurobank, η ΑΒ Βασιλόπουλος, Motor Oil, ING και άλλες. Σε καλώ λοιπόν τη Δευτέρα 7 Ιουλίου 2014 στις 6 το απόγευμα στο διαδραστικό Exclusive Career Workshop. Εκεί θα μάθεις πώς θα βρεις τα δυνατά σου σημεία, ποια είναι η φόρμουλα των επιτυχημένων, πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε την αποτυχία, τι λέει ο Stephen Covey, ο γκουρού της ηγεσίας, για την επιτυχία και τι σχέση έχει αυτό με σένα. Πώς θα κάνεις την κρίση να λειτουργήσει υπέρ σου. Θα σου πρότεινα να κλείσεις τώρα τη δωρεάν συμμετοχή σου, μια και οι θέσεις είναι περιορισμένες. Είμαστε ενθουσιασμένοι που θα ενισχύσουμε την καριέρα σου και θα χαρούμε να γνωριστούμε από κοντά.